Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο σε αυτό εδώ του κανάλι. Το σημερινό επεισόδιο θα έχει μια παρουσίαση ενός δώρου που κέρδισα από διαγωνισμό που έκανε το κανάλι Alien Produce του φίλου Μιχάλη. Θα σας βάλω link για το κανάλι του Μιχάλη κάτω στην περιγραφή του βίντεο, να μπείτε να το δείτε. Έχει βίντεο πάρα πολλά, πολύ ωραία, με λεπτομέρειες προσεγμένες, κυρίως για επιβίωση, οπότε δεν θα πω περισσότερα. Μπείτε να το δείτε στο κανάλι, αν δεν έχετε μπει ήδη, αυτοί που με παρακολουθείτε και το έχετε δει. Έκανε λοιπόν έναν διαγωνισμό για τους 10.000 συγκεκριμένους που έκανε, έδωσε 10 δώρα και έκανε μια live κλήρωση και έτυχε και κέρδισα εγώ ένα από αυτά. Τώρα να πω εδώ τι μου έστειλε και τι μου έδωσε. Μου έστειλε βασικά αυτό εδώ, τον οποίο τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ένας πυρόλιθος και αν έχουμε ακόμα έναν πυρόλιθο μπορούμε να τα τσουγκρίσουμε μεταξύ τους, να το πω έτσι, ώστε να δημιουργηθεί μια σπίθα και να ανάψουμε φωτιά. Κυρίως το χρησιμοποιούσαν στην αρχαιότητα και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχω σκοπό να το χρησιμοποιήσω, θα το κρατήσω σαν ενθύμιο. Εάν χτυπήσετε πυρόλιθο με πυρόλιθο, βέβαια, ναι, μεν θα δημιουργηθεί σπίθα για να ανάψετε φωτιά, αλλά αρχίζει και θρηματίζεται. Εγώ βέβαια δεν έχω σκοπό να το χρησιμοποιήσω, όπως είπα, θα το κρατήσω για ενθύμιο. Δεύτερον, μου έβαλε αυτό εδώ το πολυεργαλείο, ένα οικονομικό πολυεργαλείο της εταιρείας Monkey, θα σας βάλω link κάτω στην περιγραφή, το οποίο όμως μας παρέχει αρκετά πραγματάκια. Κρίκο εδώ πέρα για να το κρεμάσετε, ένα μικρό φακό όπως βλέπετε, κατσαβίδι, ανοιχτήρι, σουγιαδάκια μικρά, πιο μεγάλα, έχει εδώ και πριόνι, εντάξει, και δεύτερο πριονωτό, το οποίο μπροστά έχει και ένα άνοιγμα για να μπορέσετε να βγάλετε καμιά βίδα, κάνα καρφί αν έχει κάπου κολλήσει, και ψαλιδάκι ακόμα. Οπότε καμιά φορά μπορεί να πάρουμε κάτι οικονομικό, αλλά μας δίνει τη δυνατότητα να το χρησιμοποιήσουμε, καθώς έχει αρκετά υλικά εδώ πέρα, αρκετές επιλογές, ώστε να μας βοηθήσει κάπου. Δεν είναι ανάγκη πάντα να δίνουμε αρκετά χρήματα για να κάνουμε τη δουλειά μας. Τώρα το κυρίως δώρο ήταν αυτό εδώ το set από την εταιρεία Vilto. Ήταν μέσα αυτό εδώ το χαρτόνι, το έχω βγάλει και είχε εδώ και τις καρτούλες του Μιχάλη, τον οποίο τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Το δώρο αυτό που θα δείξω τώρα ήταν προσφορά του καταστήματος Hard Gear Ελλάς από την Καβάλα. Θα σας βάλω link κάτω στην περιγραφή με το προϊόν, ώστε να μπείτε και να το δείτε από το κατάστημα το ίδιο. Έχετε σε αυτήν εδώ την θήκη την δικτυωτή, η οποία έχει και έναν κρίκο αν θέλετε κάπου να το κρεμάσετε εξωτερικά, και εδώ πέρα υπάρχει το κλασικό stop αν θέλετε να το σφίξετε στο κορδόνι. Τώρα, να πω από τι αποτελείται. Είναι από το πιατάκι, εντάξει, το κουταλοπύρουνο, το οποίο εδώ στην άκρη είναι και πυρονετό, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν μαχαιράκι αν θέλουμε κάτι να κόψουμε, και από το ποτηράκι του, το οποίο είναι αναδιπλούμενο. Θα το ανοίξω τώρα για να το δείτε. Οπότε είναι ένα ωραίο σετ σε περίπτωση που διανυκτερεύσετε κάπου έξω, για να μπορέσετε να βάλετε το φαγητό σας να φάτε, το ρόφημά σας για να πιείτε. Ο Μιχάλης, από ό,τι μου έχει πει, το χρησιμοποιεί ο ίδιος αρκετά εδώ και αρκετό καιρό και δεν παθαίνει τίποτα. Είναι από πρώτη ύλη σε πλαστικό, οπότε δεν κολλάει μύκητες. Μπορείτε να το πλύνετε, δεν σπάει εύκολα. Μπορείτε να το βάλετε και μέχρι και σε φούρνο μικροκυμάτων. Ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο, το οποίο νομίζω ότι έλειπε από τη συλλογή μου και ευχαριστώ πάρα πολύ για το δώρο αυτό. Είναι η πρώτη φορά που κερδίζω σε διαγωνισμό, οπότε όταν το είπα και στο Μιχάλη μπορεί να μην το πίστευε κιόλας. Μου έχει βάλει εδώ και τις καρτούλες του, τα αυτοκόλλητά του από το κανάλι, τον ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Μάλλον πριν κλείσω, σημαντική λεπτομέρεια, το οποίο μου το τόνισε και θα το ξεχνούσα. Εδώ στο πιατάκι, όπως βλέπετε, υπάρχει αυτή η τρύπα, όπως και στο κουταλοπύρνο. Μπορείτε, αν θέλετε, από εδώ να περάσετε αρτάνι ή έναν κρίκο και να το κρεμάσετε εξωτερικά στο σακίδιό σας, αν δεν θέλετε να το έχετε μέσα. Βέβαια, όπως είπα, τα έχετε όλα μαζί εδώ μέσα, στη θικούλα του. Το κλείνετε κιόλας με το ωραίο stop που έχει. Εντάξει, και μπορείτε και από εδώ κάπως να το πιάσετε με κρίκο, αλλά έχει και κρίκο ήδη πάνω. Εντάξει, είναι της εταιρείας Vilto, δεν ξέρω αν το είπα, είναι της εταιρείας Vilto, είναι σουηδική εταιρεία, βγάζει τέτοια προϊόντα και νομίζω οι Σουηδοί σε αυτά εδώ πέρα, όπως και σε μαχαίρια τα Moragreen, όπως και εδώ πέρα τώρα αυτά τα υλικά, είναι αξιόπιστα, είναι πάρα πολύ καλά. Και εφόσον μου το λέει ο Μιχάλης, ο οποίος το χρησιμοποιεί και αρκετό καιρό, θα το πιστέψω. Γιατί όπως σας είπα, μπορεί εγώ να παρουσιάζω κάποιο προϊόν, αλλά κάποιοι από εσάς τα χρησιμοποιείτε περισσότερο, τα χρησιμοποιείτε καθημερινά ίσως,
πιο συχνά, οπότε έχετε εμπειρία καλύτερη από μένα. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Θα τα πούμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά.